συνέβησαν κατά τη διάρκεια της πρόβας. Έχουμε και άλλα τέλος πάντων κομμάτια, αλλά δεν έχει σημασία να ακούσουμε τώρα όλη την πρόβα. Το θέμα είναι ότι νομίζω ότι εκεί μιλούσε η Άντζελα στους συνεργάτες της. Και κάποια στιγμή, και αυτό είναι τώρα το σημαντικό, κάποια στιγμή λοιπόν κάποιος τώρα εκεί τράβαγε με το κινητό, δεν ξέρω τι έγινε, και την άκουσε να λέει, το έχει καταγράψει, θα το ακούσουμε κι εμείς, ότι όλα είναι μαύρα στη ζωή μου. Μαύρο πανί θα μαύρο είμαι. Πανί θα είμαι, πώς το είπε. Εμφανώς έτσι στεναχωρημένη με τα όσα συμβαίνουν. Το λέει η ίδια αυτό εκεί. Το λέει η Άντζελα Δημητρίου στους συνεργάτες της, ακριβώς. πάλι αποκλειστικά από το site τογεγονός.gr. Κάτι που ακούστηκε, κάποιος τράβαγε εκεί με το κινητό προφανώς. Μαύρο πανί θα είμαι, άρα θα φταίω εγώ πάντα για ό,τι γίνεται. Εγώ δεν το αντιλαμβάνομαι έτσι. Αντιλαμβάνομαι. Είναι πρώτη φορά που ακούμε κάτι από το στόμα της Άντζελας. Λέει θα είμαι μαύρο πανί. Αντιλαμβάνομαι ότι θα είναι μαύρη η ψυχολογία μου. Ότι η ψυχολογία μου θα είναι χάλια. Δεν μπορώ. Θα είμαι μαύρο πανί πάνω στη σκηνή. Δηλαδή μια στιγμή που λύγησε δηλαδή. Αυτό να συμβαίνουν όλα αυτά και να μπορεί να τραγουδήσει έτσι με την ίδια δύναμη και την ίδια χαρά που θα τραγουδούσε υπό άλλες συνθήκες. Εγώ έχω ρεπορτάζ που θα σας το μεταδώσω εγώ. Γνωρίζω ότι εχθές μαζεύτηκαν, καλή επιτυχία να ευχηθούμε καταρχάς απόψε στον Μπαρμπαρέρα. Γνωρίζω το εξής σαν ρεπορτάζ και το δίνω αποκλειστικά εγώ εδώ από την εκπομπή. Μαζεύτηκαν εχθές όλοι οι συνεργάτες του μαγαζιού και η Άντζελα τους είπε ένα πράγμα. Και το ακούσαν όλοι που ήταν εκεί, γιατί μου το μετέφεραν παραπάνω από ένας άνθρωποι. Με πήραν, έχω καλές σχέσεις με το μαγαζί και γι' αυτό έχουμε και τα πλάνα αυτά, το αντιλαμβάνεστε. Λοιπόν, και μου είπαν το εξής, τους λέει η Άντζελα. Σε δύο ανθρώπους στέλνω ένα μήνυμα και το λέω εδώ εσάς, τους μέτρη και στους πορτιέριδες και σε όλους όσοι είναι στην πόρτα του μαγαζιού. Έτσι και μπει στο μαγαζί ο γαμπρός μου, δεν είπε κάτι για την κόρη της, ο γαμπρός μου ο Φώτης ή ο κύριος Εκμαλιάν που βγαίνει στα κανάλια και τους δω μέσα στο μαγαζί μέχρι την πόρτα έρθουνε. Θα τους διώξετε. Έτσι και εδώ εγώ αυτούς τους δύο μέσα στο μαγαζί. Ο Εκμαλιάν δεν είναι η κόρη, δεν είπε για την κόρη, αλλάξτε το σούπερ. Είπε για τον Εκμαλιάν και τον γαμπρό. Αυτοί οι δύο είναι τα ανεπιθύμητα πρόσωπα. Έτσι και εδώ, το γαμπρό μου, το Φώτη, ή τον Εκμαλιάν που βγαίνει στα κανάλια, εγώ θα κατέβω από την πίστα.